και φίλες του Ίνου του Αγαπητού, χαίρετε. Το μεθυστικό μας ταξίδι στους δρόμους του κρασιού και στο θαυμαστό κόσμο της σύγχρονης ινογνωσίας συνεχίζεται. Στην Πελοπόννησο, εκτός από το θρυλικό αγιοργίτικο, διάλεξε να στήσει το δικό του στρατηγείο και ένα ακόμη από τα αρωματικότερα σταφύλια της χώρας μας, το περίφημο μοσχοφίλερο. Οι απόψεις για την προέλευσή του διήστανται. Μερικοί θεωρούν ότι πρόκειται για την καπνία άμπελο που αναφέρουν οι αρχαίοι συγγραφείς, ενώ άλλοι υποστηρίζουν ότι την ποικιλία αυτή την έφεραν οι Βαβαροί επί Όθωνα και είναι μια παραλλαγή είτε της ιταλικής ποικιλίας Traminer είτε της γαλλικής Gewürztraminer. Οι χιλιάδες ποικιλίες σταφυλιού σε όλο τον κόσμο προσφέρουν σήμερα μια τεράστια γκάμα γεύσεων, αρωμάτων και διαφορετικών τύπων κρασιού. Η σημαντικότερη προϋπόθεση που διαμορφώνει τον τελικό χαρακτήρα ενός κρασιού είναι η λεγόμενη γεωγραφία του ίνου. Αυτή είναι που μας πληροφορεί για την τοπογραφία των μπελώνα, την κλίση, τον προσανατολισμό, το υψόμετρο στο οποίο ευδοκιμεί, ενώ μας δίνει και στοιχεία για το έδαφος και το κλίμα που επικρατεί στην περιοχή. Στις αμπελουργικές αυτές συνθήκες προστίθενται και διάφορες ανθρωποκεντρικές μεταβλητές, όπως οι ποικιλίες της αμπέλου που καλλιεργούνται και οι μέθοδοι εινοποίησης. Εδώ ακριβώς είναι που υπησέρχεται η διεθνής έννοια του τερουάρ, που διαμορφώνει τον ινικό χαρακτήρα κάθε περιοχής, πιστοποιώντας ουσιαστικά την εγκυρότητα της προέλευσής του. Ας μην ξεχνάμε ωστόσο ότι η επικρατούσα νομοθεσία των pop κρασιών σε όλο τον κόσμο αποτελεί και αυτή μια ελληνικοτάτη επινόηση. Πράγματι, ο Όμηρος έκανε λόγο για τον αριούσιο ίνο της Χίου, τον θάσιο τον υπνοτικό, τους Ευώδης της Λέσβου, αλλά και τον μαρόνιο ίνο με τον οποίο ο πανέξυπνος Οδυσσέας τύφλωσε τον Κύκλοπα Πολύφημο. Στο οροπέδιο της Μαντινίας, ανάμεσα στα όρη Μέναλο, Αρτεμίσιο, Πάρνονα και Κτενιά, σε έκταση 5.500 στρεμμάτων, ευδοκιμεί το ερυθρό αυτό σταφύλι με την κοκκινοπή φλούδα που όλος παραδόξως παράγει λευκά κρασιά. Τα μοσχοφίλερα εμφανίζουν συνήθως έντονα αρώματα που θυμίζουν τριαντάφυλλο, εσπυριδοειδή, ειδικά πράσινο μήλο, ενώ τα πλέον πολύπλοκα πλαισιώνονται και από αρώματα μέντας και λεμονιού. Η γεύση τους, λόγω της υψηλής οξύτητας, είναι γεμάτη δροσιά και φρεσκάδα. Μια γουλιά το καλοκαίρι δίνει την εντύπωση βουτιάς σε πισίνα.
Το μοσχοφύλλωρο χαίρει ιδιαίτερης εκτίμησης στο εξωτερικό και συγκαταλέγεται ανάμεσα στα 4 βαριά χαρτιά της ελληνικής συνοπαραγωγής μαζί με το αγιοργίτικο, το ασύρτικο και το ξινόμαυρο. O seu olhar brilha no meu, seu riso ri na minha boca, seu grito que me torna rouca, meu coração bate no seu. Quand il me prend dans ses bras, qu'il me parle tout bas, je vois la vie en rose. Il me dit des mots d'amour, des mots de tous les jours. Μετά από χρόνια μελέτης του αργαδικού αμπελώνα, ο Γιάννης Τσέλεπος διάλεξε για το κτήμα του τις ανατολικές πλαγιές του Πάρνονα. 14 χιλιόμετρα από την Τρίπολη, κοντά στην αρχαία Τεγέα, το κτήμα του Γιάννη Τσέλεπου είναι ο πρώτος μας σταθμός. Je l'aperçois, alors je sens en moi mon cœur qui bat. Γιάννη, πες μας για τις ιστορικές περιόδους του θαυμάσιου αυτού σταφυλιού που είναι το μοσχοφύλλωρο. Έχουμε ιστορικές αναφορές που μιλάνε για τον κάπνιο νίνο της Αρκαδίας. Πρώτος ο Θεόφραστος μίλησε για ένα σταφύλι το οποίο μεταλλάσσεται και παίρνει τα χρώματα του καπνού. Το επιβεβαιώνει εξάλλου και ο Παυσανίας τα ιστορικά του περιηγήματα στην Αρκαδία. Η επόμενη φάση... Η επόμενη φάση στη Μαντινία ξεκινά αρχές του προηγούμενου αιώνα. Αμέσως μετά τη φιλοξήρα, στην περιοχή εδώ που βρισκόμαστε σήμερα, μια οικογένεια Παπα-Νικολάου στο όνομα εγκατιστά τον πρώτον αμπελώνα μοσχοφύλλωρου και εφιαλώνει το πρώτο ελληνικό κρασί. Σημαντικός σταθμός στην ιστορία του μοσχοφύλλωρου είναι η κάθοδος της εταιρείας Καμπά στη Μαντινία, όπου φτιάχνει τις εγκαταστάσεις του. Και τώρα η καινούργια γενιά, η τελευταία γενιά. Σίγουρα. Μετά το 1980 έρχεται η νέα γενιά των ανθρώπων του κρασιού. Μέσα στην επανάσταση που γίνεται σε όλο το κρασί, η Μαντινία παίζει πρωταγωνιστικό ρόλο. Η μεγάλη οικογένεια των σταφυλιών αυτών λέγονται φιλέρια και ευδοκιμούν στην Πελοπόννησο. Ειδικά όμως στη Μαντινία μεγαλουργεί το μοσχοφύλλωρο. Ναι. Συναντάμε σε όλη την Πελοπόννησο την ποικιλία φιλέρι. Από την Αχαΐα μέχρι τη Λακωνία είναι η ποικιλία φιλέρι. Το αρκαδικό νεροπέδιο σε έναν υψόμετρο 650 μέτρα μέχρι 800 που είμαστε εμείς διαφοροποιείται. Δεν είναι το μοσχοφύλλωρο. Είναι αυτό που λέμε εμείς το γνήσιο τέκνο του αρκαδικού οροπεδίου. Οπουδήποτε αλλού και αν καλλιεργηθεί το μοσχοφύλλωρο δεν μπορεί να δώσει αυτά τα ιδιαίτερα χαρακτηριστικά του αρώματος και της οξύτητας. Είναι αυτό που λέμε ότι το μοσχοφύλλωρο δεν ταξιδεύει. Και τριγάται τελευταίο. Ξεκινάει ο τρίγος στα μέσα Οκτωβρίου. Είναι ο τελευταίος τρίγος σε όλη την Ευρώπη και κάτω από πάρα πολύ δύσκολες συνθήκες, οι οποίες μάλιστα επηρεάζουν και την ποιότητα του κρασιού. Μέσα στην ίδια οικογένεια υπάρχουν κλόνοι, υπάρχει DNA διαφορετικό, κάτι εντελώς ξεχωριστό. Σίγουρα υπάρχουν κλόνοι, υπάρχουν μοσχοφύλλωρα που χαρακτηρίζονται για το άρωμά τους, υπάρχουν μοσχοφύλλωρα που χαρακτηρίζονται για την οξύτητά τους και ανάλογα με τον τύπο του κρασιού που θέλουμε να κάνουμε, επιλέγουμε τον ανάλογο κλόνο. Ξέρετε, το μοσχοφύλλωρο είναι μια πολυδυναμική ποικιλία. Για εξήγησέ μας, τι σημαίνει πολυδύναμο σταφύλι. Είναι ένα σταφύλι που μπορεί να δώσει σχεδόν όλους τους τύπους των κρασιών. Ξεκινάμε από τα αφρόδη, συνεχίζουμε στα λευκά ξηρά, ροζέ, κρασιά δεξαμενής και κρασιά παλαίωσης, μέχρι και γλυκά κρασιά μπορεί να δώσει το μοσχοφύλλωρο. Πες μας δύο κουβέντες για το αφρόδες κρασί. Γιατί ταιριάζει το μοσχοφύλλωρο για να κάνουμε ένα αφρόδες? Το μοσχοφύλλωρο έχει αυτά τα χαρακτηριστικά, δηλαδή την οξύτητα και το ιδιαίτερο άρωμα, που του επιτρέπουν να δώσει εξαιρετικής ποιότητας αφρόδη κρασιά. Αλλά εμείς στα κτήμα Τσέλεπου διαφοροποιούμαστε από όλα αυτά και κάνουμε ένα κρασί με δεύτερη ζύμωση. Αυτό που λέμε αφρόδης κρασί με την παραδοσιακή μέθοδο. Όσον αφορά τις εξαγωγές, εκτιμάται αυτή η προσπάθεια από τους δύσκολους ουρανίσκους? Σήμερα είναι μονόδρομος, Δημήτρη, οι εξαγωγές. Εξάγουμε σε 16 χώρες. Είμαστε οι πρώτοι που κάναμε εξαγωγές στην Κίνα,
σε όλη την Ασία, στην Αμερική, στον Καναδά, στην Ευρώπη, παντού. Για μας είναι η λύση. Τι διαφοροποιεί το κτήμα Τσέλεπο από τις υπόλοιπες μαντινίες που κυκλοφορούν? Το καλό κρασί το κάνει ο εινολόγος. Το κρασί όμως με προσωπικότητα το κάνει το αμπέλι. Αυτή είναι η διαφορά του κτήματος Τσέλεπο με όλους τους άλλους. Εμείς είμαστε αμπελουργοί. Είμαστε ιδιοκτήτες μιας έκτασης αμπελώνων 600 στρεμμάτων και μέσα από αυτό παράγουμε την πρώτη ύλη που χρειαζόμαστε εμείς. Άρα εκεί είναι η διαφορά μας από όλους τους άλλους. Θα συμφωνήσεις ότι μέσα στο επάγγελμά μας υπάρχει πολύ ρομαντισμός και θα έλεγα και καλλιτέχνες είναι πολύ ηνοποιοί, αλλά κάπου υπάρχει και το επιχειρηματικό κομμάτι. Πού αρχίζει και πού τελειώνει το ένα και το άλλο? Το κρασί είναι πράγματι τέχνη, δεν είναι εύκολο πράγμα να κάνεις κρασί. Αλλά πρέπει να γνωρίζεις ένα ρητό. Για να κάνεις μια μικρή περιουσία σε κρασί, πρέπει να ξοδεύσεις μια μεγάλη περιουσία, αν την έχεις. Και πες μας και τα περίφημα κρασιά της Στεγέας, εκτός Μαντινίας. Από το 1989 θεσμοποιήσαμε την περιοχή της Στεγέας σαν ζώνη για παραγωγή ερυθρών κρασιών γεωγραφικής ένδειξης. Τα διάφορα πειράματα που κάναμε εδώ στην περιοχή μας δείξανε ότι η ποικιλία Μερλό και κατά δεύτερον το Καπερνέ ευδοκιμούν τέλεια σε αυτό το μικροκλίμα. Γι' αυτό προχωρήσαμε στην καλλιέργεια αυτών των δύο ποικιλιών. Ηγετική θέση λοιπόν το Μερλό στην Στεγέα. Το Μερλό ακριβώς. Το Μερλό προσαρμοσμένο στο οικοσύστημα της Στεγέας, αλλά και στα εδάφη τα οποία έχουμε επιλέξει εμείς και θα τα δούμε στον Κοκκινόμηλο, όπου μιλάμε για αργυλοπετρώδη εδάφη, τα οποία έχουν μια φοβερή στραγγιστικότητα, αλλά συγχρόνως κρατούν και μια υγρασία λόγω του μάρμαρου που υπάρχει μέσα στο χώμα, μπορούν να δώσουν την τέλεια ορίμαση στο Μερλό. Des yeux qui font baisser les miens, un rire qui se perd sur sa bouche, voilà le portrait sans retouche de l'homme auquel j'appartiens. Quand il me prend dans ses bras, qu'il me parle tout bas, je vois la vie en rose. Il me dit des mots d'amour, des mots de tous les jours, que ça me fait quelque chose. Il est entré dans mon cœur une part de bonheur dont je connais la cause. C'est lui pour moi, moi pour lui dans la vie. Il me l'a dit, l'a juré pour la vie. Et dès que je l'aperçois, alors je sens dans moi mon cœur qui bat. Το μοσχοφύλωρο λοιπόν ταιριάζει με ποικίλα εδέσματα. Το μοσχοφύλωρο μπορεί να συνδυαστεί με σχεδόν όλα τα εδέσματα εκτός από κόκκινα κρέατα. Είναι αυτό που λέμε εμείς ένα κρασί για όλες τις ώρες. Μπορεί να ξεκινήσει να συνοδεύει ορεκτικά, κυρίως πιάτα, ιδίως στην μεσογειακή κουζίνα, ψαρικά. Εδώ όμως μας έχεις μια χορτόπιτα. Για να το συνδυάσουμε με τη μαντινία. Δοκίμασε λοιπόν. Χορτόπιτα. Χορτόπιτα. Μάλιστα. Με χόρτα ημέρας. Τοπική κουζίνα με τοπικά κρασιά. Ακριβώς. Το πιο σημαντικό είναι να συνδυάζουμε τα κρασιά μας με τα εδέσματα της περιοχής. Αυτά και το μοσχοφύλωρο. Στα κόκκινα, αυτό τι είναι, κόκορας, κρασάτος? Είναι το παραδοσιακό έδεσμα της περιοχής. Χιλοπίτες με κόκορα κρασάτο. Αυτός είναι ο Στεγέας. Ακριβώς. Άρα ισχύει κατά τη γνώμη σου το κόκκινο κρασί ταιριάζει με το κρέας, δηλαδή τανίνι με πρωτεΐνη. Ακριβώς. Το κόκκινο κρασί ταιριάζει με τα κρέατα με σάλτσες. Είναι του 13, άρα αυτό παλιώνει. Το Μερλό είναι ένα κρασί κατεξοχή παλιώσης.
Είναι ένα κρασί που μπορεί να παλαιώσει από 10 μέχρι 20 χρόνια χωρίς κανένα πρόβλημα. Ενώ για το μοσχοφίλερο θα το πρότεινες ή όχι? Κοίταξε, υπάρχει η παλιά άποψη ότι το μοσχοφίλερο δεν παλαιώνει. Σήμερα εμείς σαν Χτήμα Τσέλεπου υποστηρίζουμε ότι και το μοσχοφίλερο πλέον παλαιώνει και αναδεικνύει άλλα αρώματα εκτός από τα φρουτόδη, όπως είναι τα ορυχτά και τα μινεράλ του. Το πάντρεμα ίνων και δεσμάτων, αυτό δεν είναι η αποκορύφωση της επιτυχίας σας? Σίγουρα. Εμείς όταν κάνουμε ένα κρασί, ψάχνουμε ακριβώς πριν απ' όλα τι εδέσματα πρέπει να συνοδεύει αυτό το κρασί. Ψάχνουμε ένα κρασί να είναι διαφορετικό από τα κρασιά που έχουμε. Πόσα κρασιά παράγεται στο κτήμα? Εδώ στη Μαντινία τα κρασιά που παράγονται είναι κατά βάση τα κρασιά από το μοσχοφίλερο. Είναι 4 κρασιά. Και μετά έχουμε μια σειρά κρασιά με την ονομασία Ίνη Τεγέας, όπου εδώ έχουμε προσαρμόσει διεθνείς ποικιλίες στο οικοσύστημα της Τεγέας. Και είναι το Μερλό με το Καπερνέ όπως έχουμε μπει, και επίσης έχουμε 2 ξένες ποικιλίες, το Σαρτονέ καθώς και τον Κεβίστρα Μινέρ. Α, μάλιστα. Όλα λοιπόν τα σταφύλια, τα ξενικά, έχουν κάτι να πούνε στη Μαντινία. Είναι η διαφορετικότητα από τις περιοχές όπου καλλιεργούνται και προσαρμοσμένες στο οικοσύστημα της Μαντινίας. Άρα είναι ένας ευλογημένος τόπος. Σίγουρα. Hold me close and hold me fast. This magic spell you cast. This is la vie en rose. When you kiss me, heaven sighs, and though I close my eyes, I see la vie en rose. When you press me to your heart, I'm in a world apart, a world where roses bloom. And when you speak, angels sing from above. Everyday words seem to turn into love songs. Give your heart and soul to me, and life will always be la vie en rose. Το μοσχοφίλερο σήμερα συνεχίζει να μεγαλουργεί με ένα μοναδικό τρόπο πάνω στα αργυλοασβεστόδη εδάφη της Μαντινίας, δικαιώνοντας την 40χρονη φήμη της ένδειξης pop που το περιβάλλει. Για πες μας, Τάκη, ποιες είναι οι διεργασίες οι απαραίτητες για ένα μπέλι? Οι διεργασίες που ξεκινάμε στο αμπέλι είναι πάρα πολλές που κάνουμε. Ξεκινάνε περίπου μετά τον τριγητό Ιανουάριο μήνα, είναι τα κλαδέματα. Συνεχίζουμε μετά το μάζεμα των κλαδιών. Στη συνέχεια, αφού γίνει η έκπληξη των οφθαλμών, έχουμε το ξεβλάστομα. Μετά πάμε ένα δεύτερο καθάρισμα μαζί με κορυφολόγημα. Και στην πορεία μετά, αφού φτάσουμε περίπου το καλοκαίρι πλέον, πρέπει υποχρεωτικά να κάνουμε έναν ελαφρύ αερισμό από κάτω στα μπέλια. Αφαιρούμε δηλαδή φύλλα, ούτως ώστε να έχουμε καλύτερο αερισμό και καλύτερο αποτέλεσμα στο τελικό προϊόν του αμπελιού. Πόσα μεροκάματα τελικά χρειάζεται ένα στρέμμα? Είναι πάρα πολλά δυνατά τα μεροκάματα που χρειάζονται γενικά και είναι χρονοβόρα και είναι μια διαδικασία που πρέπει να την προσέχουμε πάρα πολύ. Θέλουμε περίπου γύρω στα 6 με 7 μεροκάματα αναστρέμμα εργατικά χέρια. Και πόσα σταφύλια παίρνουμε από ένα στρέμμα? Η στρεμματική απόδοση ποικίλει? Η στρεμματική απόδοση ποικίλει ανάλογα με τις ποικιλίες. Στα μοσχοφίλερα εδώ στην περιοχή μας παίρνουμε γύρω στα 900 κιλά το στρέμμα. Στα Μερλό και Καμπερνέ είναι πολύ μικρότερες αποδόσεις. Πάμε γύρω στα 600 κιλά αναστρέμμα. Δύσκολη δουλειά ο αμπελουργός. Είναι πάρα πολύ δύσκολη, Δημήτρη. Πάρα πολύ. Μια παροιμία λέει «Γεια σου αμπέλι» και το αμπέλι απαντάει «Σήκω τεμπέλι». Είναι ακριβώς όπως το είπες, δεν το συζητάμε. Είναι σαν ένα μικρό παιδί να πούμε τα αμπέλι. Αν δεν το προσέξεις, δεν θα κάνουμε κάτι. Είναι ευχάριστη δουλειά όμως. Είναι φύση. Είναι πάρα πολύ ευχάριστη. Είναι φοβερή δουλειά, θα έλεγα για μένα. Πρέπει να την αγαπάς αυτή τη δουλειά για να την κάνεις. Αν δεν έχεις το μεράκι μέσα σου, δεν μπορείς να κάνεις αυτή τη δουλειά.
Γι' αυτό και εμείς πιστεύω ότι είμαστε πραγματικά αμπελουργοί. Ζούμε το αμπέλι από την αρχή της δημιουργίας του μέχρι το τέλος. Πόσα χρόνια είσαι μέσα στα αμπέλια? Είμαι από το 1990 στην ουσία και συνεργάζομαι και με τον κύριο Τσέλεπο εδώ από το 1992. Με τον Ανδρέα Μανθίδη, πρόεδρο των Ινοχώων Ελλάδος. Ποια είναι η γνώμη σου για το μοσχοφίλερο? Μια πολύ αρωματική ποικιλία, με πολύ ευχάριστη οξύτητα. Μια ποικιλία που ανήκει στις 4 δυνατές τόπο ποικιλίες μας όταν εκφραζόμαστε προς το εξωτερικό. Θα έλεγα ότι μετά το μοσχάτο έρχεται το μοσχοφίλερο, στα αρώματα τουλάχιστον, που έχει να δώσει, που δεν υπάρχει ελληνική ποικιλία που μπορεί να δώσει τέτοια χαρακτηριστικά. Στο πάτρεμα με τα φαγητά σας διευκολύνει? Θα έλεγα ναι, είναι εύκολο, χωρίς να είναι και το πιο εύκολο, έτσι. Θα έλεγα ότι κάτι που είναι δύσκολο, όπως είναι οι σαλάτες, όπως είναι ελαφριού σώματος φαγητά, με κάποια στοιχεία λιπαρότητας λόγω της οξύτητας που έχει το μοσχοφίλερο, έχει πολύ καλά στοιχεία να συνδυάσει και να και με μεσογειακή κουζίνα φυσικά. Μεσογειακή κουζίνα σαφέστατα. Πολύ ευχάριστο κρασί. Θερμοκρασία χαμηλή, σερβίρισματος. Χαμηλή θερμοκρασία, όσο πιο χαμηλή τόσο το καλύτερο. Αυτό που θα έλεγα περισσότερο για το μοσχοφίλερο, ότι είναι ένα κρασί πασπαρτού με την έννοια ότι μπορεί να το δώσει από απεριτίφ μέχρι να ακολουθήσει ένα δείπνο και ολόκληρο το δείπνο. Αυτό είναι ένα πολύ καλό του κομμάτι, είναι ευκολόπιωτο, είναι πολύ σημαντικό αυτό. Το ιδανικό ινοπότηρο οφείλει να αναδείξει το χρώμα, το άρωμα και τη γεύση του κρασιού που περιέχει. Η φόρμα, το μέγεθος αλλά και η διάμετρος του ποτηριού παίζουν σημαντικό ρόλο. Επειδή από τις αποχρώσεις που εμφανίζονται στο γυαλί αποκομίζουμε χρήσιμες πληροφορίες για την ηλικία, τη διάβγεια και την υγιεινή κατάσταση ενός κρασιού, το ποτήρι πρέπει να είναι άχρωμο, διαφανές, χωρίς διακοσμητικά που αλλοιώνουν την εικόνα του, φτιαγμένο από λεπτό γυαλί ή ακόμη καλύτερα από κρίσταλο. Πρέπει να έχει μακρύ ποδαράκι από το οποίο θα το πιάσουμε. Έτσι κρατάμε τα πιθανώς αρωματισμένα χέρια μας σε απόσταση ασφαλείας από το σφαιρικό του τμήμα, προστατεύοντας ταυτόχρονα και τη θερμοκρασία σερβιρίσματος. Η τουλίπα είναι το σφαιρικό τμήμα του ποτηριού που λέγεται και κάλικας. Μόλις σερβιριστεί ένα κρασί στο σωστό ποτήρι, τα πτυτικά του αρώματα ξεκινούν ένα ταξίδι από τον κάλικα, ανεβαίνοντας προς την επιφάνεια, παρασύροντας το διάβα τους και τα πιο ντροπαλά για να καταλήξουν τελικά όλα μαζί στη μύτη του δοκιμαστή. Όσο πιο προπονημένη είναι η μύτη και όσο μεγαλύτερος είναι ο κάλικας, τόσο η ηνική απόλαυση συνεχίζει να εφραίνει καρδίας. Sugar in my coffee cup, sweetness in my wine, can't compare with love you share, honey on the vine. Αρωματικό, δροσιστικό, θηλυκό. When you walk in my front door, the lemon tree cries. It can't compare with love you've got, sweet honey on the vine. Take a walk down Lover's Lane, your hand holding mine. I think I'll die getting by, honey on the vine. Πολυδύναμο, μοναδικό και τέλειος συνδυασμός με ποικίλα εδέσματα. Absolute. Τέλεια. When you walk in my front door, the lemon tree cries. It can't compare with love you've got, sweet honey on the vine.